Αυτό μόνο με δική σας ευθύνη. Ένας ελαιώνας στρωμένος με ένα καταπράσινο χαλί από ξυνήθρες. Πόσο πιο αυθεντικά μεσογειακή μπορεί να είναι μια τέτοια χειμωνιάτικη εικόνα? Να ήταν κάπως έτσι και ο ελαιώνας της αρχαίας Αθήνας? Λοιπόν, στις λεπτομέρειες σίγουρα όχι, γιατί απλά αυτό το φυτό με το γλυκό πράσινο χρώμα δεν υπήρχε τότε. Προέρχεται από την Νότια Αφρική. Εκεί μάλιστα ενδυμεί τουλάχιστον ένα είδος νυχτοπεταλούδας που τρέφεται με τους βλαστούς της. Εδώ βρήκε το πεδίο ελεύθερο. Έχει μεταφερθεί στις χώρες γύρω από τη Μεσόγειο, αλλά και σε όλες τις περιοχές του πλανήτη που έχουν μεσογειακό κλίμα, αλλά και άλλες με υποτροπικό. Σήμερα εμφανίζεται σε περισσότερες από 20 διαφορετικές χώρες, μακριά από τους χώρους της φυσικής της εξάπλωσης. Με την πρώτη ματιά θα μας θυμίσει τριφύλι, ανήκει όμως σε μια τελείως διαφορετική οικογένεια. Θα το καταλάβουμε αμέσως βλέποντας τα άνθη, τα οποία είναι ακτινόμορφα, ενώ στα τυπικά τριφύλια τα άνθη είναι ζυγόμορφα. Ένα εξαιρετικά ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της ξυνήθρας είναι η τριστηλία. Συγκεκριμένα στους χώρους της φυσικής της εξάπλωσης εμφανίζεται με 3 διαφορετικές μορφές που έχουν διαφορές στα άνθη και συγκεκριμένα στο μήκος των στιμώνων και των ύπερων. Τα άνθη μιας μορφής επικονιάζουν τα άνθη μιας άλλης μορφής. Αυτό θεωρείται ότι είναι ένα ακόμη μέσον για να αποφεύγεται η αυτογονιμοποίηση. Ένα έντομο, για παράδειγμα, που κινείται στο επάνω μέρος των λουλουδιών είναι πιο πιθανό να πάρει τη γύρι από έναν υψηλό στίμωνα μιας μορφής και να τον αφήσει στον ύπερο μιας άλλης μορφής που βρίσκεται επίσης ψηλά. Στις νέες περιοχές όπου έχεις βάλει το είδος, συνήθως εμφανίζεται μονάχα μία μορφή. Αυτός θεωρείται ότι είναι ένας ακόμη λόγος που, όσο και αν φαίνεται απίστευτο, τα τεράστια λιβάδια με τα απειράριθμα κίτρινα λουλούδια σπάνια παράγουν σπόρους εδώ. Εγώ, για παράδειγμα, όσα άνθη έχω κοιτάξει, τουλάχιστον στη Φωκίδα και στην Αιτωλοκανανία, είχαν πάντα χαμηλό ύπερο. Σε αντίθεση με ένα σωρό αγκαθωτά φυτά της Μεσογείου, η ξυνήθρα είναι μια απαλή πόα. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι δεν παράγει ουσιαστικά σπόρους στις περιοχές όπου έχει εισαχθεί, πώς είναι δυνατόν να εκτοπίζει τόσο σκληροτράχυλους ανταγωνιστές? Λοιπόν, αυτό μάλλον οφείλεται σε αρκετούς παράγοντες. Όπως συμβαίνει με πολλά ακόμη ξενικά είδη, η ξυνήθρα βρίσκει χώρο να αναπτυχθεί, ιδιαίτερα εκεί όπου ο άνθρωπος έχει τροποποιήσει το περιβάλλον, εκτοπίζοντας ταυτόχρονα φυτά και δημιουργώντας κενές θέσεις για τα ξενικά. Σε καλλιέργειες και εν γέννη σε διαταραγμένα μέρη, όπως στις άκρες των δρόμων, σε αλάνες, σε μπαζωμένες εκτάσεις. Έχεις βάλει όμως και σε πιο φυσικούς βιότοπους, σε αμόλοφους, σε θαμνώνες και δάση. Εκεί η ίδια η ξυνήθρα εκτοπίζει ταυτόχρονα φυτά και με αυτόν τον τρόπο φαίνεται να περιορίζει και τη βιοποικιλότητα. Βέβαια, αξίζει να αναφέρουμε ότι τουλάχιστον στο ανθρωπογενές περιβάλλον η παρουσία της είναι αμφιλεγόμενη. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι και θετική στις καλλιέργειες, καθώς αφραταίνει το χώμα και περιορίζει τα άλλα ζυζάνια. Όταν μεταφέρεται σε ένα νέο μέρος, κηρύσσει χημικό πόλεμο. Απελευθερώνει φυτοτοξικές ουσίες που εμποδίζουν την ανάπτυξη άλλων ειδών. Το πιο ισχυρό μέσον επιβίωσης της ξυνήθρας όμως βρίσκεται κάτω από το έδαφος. Αν και επιφανειακά εξεριζώνεται με μεγάλη ευκολία, μέσα στη γη μένουν πάντα κάποιοι μικροί βολβοί. Από αυτούς δημιουργούνται νέα φυτά. Με το ριζικό σύστημα μάλιστα το φυτό προεκτείνεται και υπογείως, μακριά από την αρχική του θέση. Έτσι θα μπορούσαμε να παρομοιάσουμε την ξυνήθρα και με μια μικρή πράσινη λερναία ύδρα.
Περιορισμένο είναι και το ενδιαφέρον κατανάλωσης από τον άνθρωπο. Το φυτό περιέχει αρκετό οξαλικό οξύ, στο οποίο άλλωστε οφείλεται και η ξινή γεύση του. Αν και χρησιμοποιείται σε μικρές ποσότητες ως αλατικό, σε μεγαλύτερες ποσότητες η κατανάλωσή του μπορεί να είναι από επιβλαβής έως μοιραία. Γι' αυτό λοιπόν δεν τολμώ να το συστήσω σε οποιονδήποτε, γιατί δεν γνωρίζω και την ευαισθησία του καθενός. Ιδιαίτερη είναι και η σχέση των ξινήθρων με τα κτηνοτροφικά ζώα. Εάν τα ζώα μπουν σε ένα λιβάδι με ξινήθρες πεινασμένα και φάνε πολλές, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι μοιραίο για αυτά. Βέβαια αυτό, όπως μου είπε ο ξάδελφός μου ως κτηνοτρόφος, εξαρτάται και από την εποχή του έτους. Ειδικά μετά την άνθηση φαίνεται να μην είναι τόσο ισχυρή η επίδραση των ξινήθρων στην υγεία των ζώων. Όπως είδαμε, συνολικά η ξινήθρα είναι πολύ δύσκολο να καταπολεμηθεί από τη στιγμή που εγκατασταθεί κάπου. Τουλάχιστον μπορούμε να αρκεστούμε στην όμορφη εικόνα των απειρά αριθμών κίτρινων λουλουδιών της, που την ανάγουν μάλιστα σε σημαντικό μελισσοκομικό φυτό, ιδιαίτερα το χειμώνα. Συμπερασματικά θα λέγαμε ότι η τεράστια επιτυχία αυτού του τριφυλιού οφείλεται πάνω απ' όλα στον άνθρωπο. Αυτός είναι που τη μετέφερε, είτε το ήθελε είτε όχι, σε τόσες πολλές περιοχές μακριά από τους χώρους της φυσικής της εξάπλωσης. Και αυτό μου φέρνει στο μυαλό την ανάγκη για περιοχές άνευ δρόμων. Περιοχές που προσεγγίζονται δύσκολα και όπου μπορεί να διατηρηθεί ακέραια η αυτόχθονη χλωρίδα και πανίδα. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό στην περίπτωση της Ελλάδας, που είναι αναγνωρισμένη ως παγκόσμιο επίκεντρο βιοποικιλότητας. Εδώ έχουν διασωθεί ένα σωρό διαφορετικά είδη φυτών και ζώων, αλλά και γεωτόπων, που εξελίχθηκαν στο πέρασμα εκατομμυρίων χρόνων, και σε αυτά βέβαια δεν περιλαμβάνει τη ξινήθρα,